Η Κίτη και το Μπιζέλι. Δεν έπρεπε να έχουμε ξεκινήσει την παράσταση. Πού είναι ο υπεύθυνος σκηνής? Γιατί είσαι τόσο αναστατωμένος, Μπατζμπαρού? Δεν θα το πιστέψετε αυτό. Ήρθε! Ω Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου! Δεν ξέρεις καν για ποιον μιλάει. Α, ναι. Για ποιον μιλάς? Για τον Τζέφρι Τζέφερσον. Ποιος είναι αυτός? Ο πιο διάσημος και πιο σημαντικός θεατρικός κριτικός. Και κάνει περιοδεία σε όλη τη χώρα, ψάχνοντας για παραγωγές που θα αναλάβει ο ίδιος. Ξαφνικά έχω πολύ άγχος. Μην ανησυχείς, Κίτη. Δεν πρέπει να σε επηρεάσει. Απλά εσύ είσαι η πρωταγωνίστρια του έργου και όλοι βασιζόμαστε πάνω σου. Λοιπόν, στις θέσεις σας! Και τώρα ξεκινάει η παράστασή μας. Τα παιδιά θα σας παρουσιάσουν με χαρά το κλασικό παραμύθι «Η πριγκίπισσα και το Μπιζέλι», που μιλάει για τα πραγματικά προσόντα μιας πριγκίπισσας. Γεια σας! Έχουμε πρόβλημα, μικρέ. Καμιά από τις μεγάλες πρωταγωνίστριες δεν παίζει μαζί σου. Λένε πως παρά είσαι απαιτητικός. Θέλω απλώς να δουλεύω με τίμιους ανθρώπους. Καταλαβαίνεις ότι είμαστε στο Χόλιγουντ, έτσι? Η ταινία μιλάει για μια πριγκίπισσα. Χρειάζομαι ένα αυθεντικό ταλέντο για αυτό το έργο. Θα το φας στο κεφάλι σου. Εγώ πάω σπίτι να προλάβω την κακοκαιρία. Το αμάξι μου είναι κάμπριο. Θα έρθεις? Πήγαινε εσύ. Εγώ λέω να περπατήσω λιγάκι στη βροχή. Πολύ ευχάριστο ακούγεται. Κάποια άσημη ταλαντούχα ηθοποιός θα υπάρχει εκεί έξω. Το στούντιο Star. Το μοναδικό στούντιο στην πόλη που δεν μου έχει κλείσει κατάμουτρα την πόρτα του. Ας δοκιμάσω και εδώ. Με συγχωρείτε. Προσπαθώ να γίνω ηθοποιός. Θα μπορούσα να σας αφήσω τις φωτογραφίες μου? Λυπάμαι, κυρία μου. Το στούντιο έχει κλείσει. Ναι, το ξέρω. Αλλά και όταν το στούντιο ήταν ανοιχτό, πάλι δεν με δέχτηκε κανείς. Έτσι είναι αυτά. Πρέπει να είσαι διάσημος για να διαβείς αυτή την πόρτα. Άτομα σαν εσένα και εμένα, που δεν έχουν ανακαλυφθεί ακόμα, μένουμε στην απέξω. Έφτασα μέχρι τη Μεγαλούπολη μόνο και μόνο για να αποτύχω. Τόσος κόσμος, τόσα κτίρια. Μοιάζει αδύνατο. Πώς θα με προσέξει κάποιος εδώ? Πραγματικά πίστευα πως ήταν γραφτό μου να γίνω διάσημη. Ονειρευόμουν μια στάρ πως θα γίνω. Τώρα όμως ξέρω στο ράφι θα μείνω. Μόνο στις ταινίες τα όνειρα βγαίνουν. Είναι άδικο αυτό, μα διαφορώ. Ένα ρόλο μπορεί να μου δώσουν. Προσόντα έχω κι αυτά θα τα νιώσουν. Κι ας μου κλείσουν την πόρτα στη μουρή, το όνειρο μου εγώ θα κυνηγώ. Μια στάρ θα γίνω εγώ. Για τα άλλα διαφορώ. Μια στάρ θα γίνω εγώ. Μια στάρ. Παρακολουθείς τον κριτικό? Πώς του φαίνεται η παράσταση? Τον παρακολουθώ όλη την ώρα. Έχει ξετρελαθεί. Ετοιμαστείτε να γίνουμε διάσημοι. Θα γίνουμε όλοι μεγάλοι αστέρες. Το όνειρο της ζωής μου θα βγει αληθινό. Νόμιζα πως το όνειρο της ζωής σου ήταν να εφεύρεις έναν τρόπο να τρως hot dog μέσα στο νερό. Ναι, και αυτό, αλλά και να γίνω μεγάλο αστέρι. Με συγχωρείτε.
Είμαι ένας διάσημος θεατρικός κριτικός και παρακολουθώ το έργο σας. Σε βρίσκω καταπληκτική. Ω Θεούλη μου, σας ευχαριστώ. Δηλαδή θα ανεβάσετε την παράστασή μας στα μεγάλα θέατρα? Κοίτα, για να σου πω την αλήθεια, δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η παράσταση. Αλλά με ενδιαφέρει να κάνω εσένα μεγάλη στάρ. Αλήθεια? Ξέρεις, έχεις τη στόφα της στάρ. Οι υπόλοιποι ηθοποιοί όχι και τόσο. Θα σου αφήσω ένα συμβόλαιο εδώ. Μπορώ να το σκεφτώ για λίγο? Υποθέτω πως ναι. Αλλά μην καθυστερήσεις, πρέπει να προλάβω το τρένο. Θα περιμένω την απάντησή σου. Επίσης, πού μπορώ να βρω το μηχάνημα με τα γλυκά? Θα έκανα φόνο για μια σοκολατένια γκοφρέτα. Εκεί είναι. Ευχαριστώ. Τι σου είπε, Κίτι? Μίλησε για τα μεγάλα θέατρα. Ναι, ενδιαφέρεται πολύ. Θα γίνουμε όλοι διάσημοι. Σαν όνειρο μου μοιάζει. Ναι. Πάω να το πω στις άλλες. Ναι, δεν είναι όνειρο, αλλά αυτή τη φορά εύχομαι να ήταν. Αυτό είναι το πλατό για την επόμενη ταινία του στούντιο, η πριγκίπισσα των διαμαντιών. Θα μπορούσες να περάσεις από οντισιόν για το ρόλο αυτό αύριο. Κοίτα, κάποιοι περιπλανόμενοι βρήκαν το πλατό μας. Πρόκειται για παράνομη διάρρηξη του στούντιο. Θα φωνάξω την αστυνομία. Μαμά, μπαμπά, εγώ είμαι, ο γιος σας, ο Ντάνιελ. Δεν σε αναγνωρίσαμε, Τσιμούσκεμα, που είσαι. Ναι, έχεις τα χάλια σου. Ακούστε, νομίζω πως βρήκα την πριγκίπισσά μου για τη μεγάλη ταινία. Αυτή εκεί την κακομοίρα, δεν νομίζω. Όχι, αλήθεια. Η καρδιά της είναι αγνή σαν πριγκίπισσας. Γε μου, ακούγεσαι κάπως ερωτευμένος. Νομίζω πως είμαι. Είναι καταπληκτική. Αυτό θα το δούμε. Αλλά πώς θα μάθουμε πραγματικά είναι αγνή σαν πριγκίπισσα? Το βρήκα. Θα τη δοκιμάσω. Καλώς όρισες, κορίτσι μου, καλώς όρισες. Πάμε να στεγνώσεις και να σου ετοιμάσουμε ένα κρεβάτι. Αγαπητή μου γυναίκα, ξέρεις ότι δεν μ' αρέσει να ανακατεύομαι, αλλά αυτό το κρεβάτι δεν είναι λίγο ψηλό? Πρόκειται για δοκιμασία, αγαπητέ μου σύζυγε, για να δούμε αν η καινούργια ηθοποιός είναι όντως αγνή σαν πριγκίπισσα. Απλά θα κρύψω αυτό το διαμάντι που είναι πολύ μικρό σαν μπιζέλι κάτω από το χαμηλότερο στρώμα. Μια αληθινή στάρ είναι τόσο τελικάτη που θα πρέπει να το νιώσει όταν θα ξαπλώσει. Πανέξυπνο! Είχα τους λόγους μου όταν σε παντρεύτηκα. Για πρόσεχε τα λόγια σου. Θεούλη μου, πώς θα σκαρφαλώσω πάνω σε όλα αυτά τα στρώματα? Άσε εμάς να σε βοηθήσουμε. Είστε τα δίδυμα αστεράκια προστάτες μου που κατεβήκατε από τον ουρανό για να κάνετε πραγματικότητα τα όνειρά μου. Βασικά είμαστε φροντιστές σκηνής, δουλεύουμε εδώ στο στούντιο. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα δούμε πώς πήγε η δοκιμασία σου. Δοκιμασία? Τι δοκιμασία? Μητέρα, τι σκαρώνεις πάλι? Έλα, ησύχασε. Εγώ το καλό σου θέλω μόνο. Δεν έχεις επιδείξει και πολύ καλό γούστο όσον αφορά τις συμπρωταγωνιστριές σου. Λοιπόν, Χρυσή μου, πώς κοιμήθηκες? Ήσασταν πολύ ευγενικοί που φιλοξενήσατε μια άγνωστη μια τόσο βροχερή νύχτα. Αλλά ήταν κάτι πολύ σκληρό κάτω από το στρώμα μου και δεν έκλεισα μάτι όλη νύχτα. Στριφογυρνούσα συνεχώς και προσπαθούσα όλη την ώρα να βολευτώ. Αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερα. Είμαι σίγουρη πως έχω τα χάλια μου. Αποκλείεται να περάσω από την οντισιόν. Για την ακρίβεια, πέρασες την οντισιόν και μάλιστα με επιτυχία. Πώς? Σε δοκίμασα, Χρυσή μου. Έβαλα ένα μικρό διαμάντι κάτω από όλα αυτά τα στρώματα. Μόνο ένα κορίτσι αγνό σαν πριγκίπισσα θα ήταν τόσο τελικάτο ώστε να το νιώσει. Μα δεν καταλαβαίνω. Σύντομα θα γίνεις μια στάρ και θα ξεχάσεις την παλιά σου ζωή. Τα κατάφερες. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Λοιπόν, τι σκέφτεσαι? Ξέρετε, σας ευχαριστώ πολύ, αλλά πραγματικά νομίζω πως προτιμώ να κρατήσω την παλιά μου ζωή. Κάποια πράγματα είναι πιο σημαντικά από τη διασημότητα. Καλά τα λες, αν και δεν συμφωνώ. Μα τι κάνει? Δεν ήταν στο σενάριο αυτό? Όχι, αλλά ήταν φοβερή ερμηνεία.
Λοιπόν, σκόπευα να σου πω να συμπρωταγωνιστήσεις μαζί μου στην επόμενη ταινία μου. Και εγώ θα σου πρόσφερα συμβόλαιο για 3 ταινίες. Δεν πειράζει. Θα υπάρξουν πολλές ευκαιρίες στο μέλλον. Τι να πω. Λοιπόν, ενδιαφέρον ήταν. Εγώ θέλω να μάθω τι γνώμη έχει ο Τζέφρι Τζέφερσον. Μάλλον άσχημα τα νέα. Ο Τζέφρι Τζέφερσον μου έδωσε ένα σημείωμα. Αγαπητοί συντελεστές, ευχαριστώ για την ερμηνεία σας. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν ενδιαφέρομαι για μια τέτοια παράσταση. Αλλά μην τα παρατήσετε. Κάποιοι από εσάς έχουν τη στόφα του Σταρ. Με εκτίμηση, Τζέφρι Τζέφερσον. Ιστερόγραφο. Το μηχάνημα με τα γλυκά έχει ξεμείνει από κοφρέτες. Υποθέτω πως ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Δεν φαίνεσαι και πολύ απογοητευμένη, Κίτι. Κοίτα, όπως είπε και η ηρωίδα μου, μερικές φορές υπάρχουν πιο σημαντικά πράγματα από τη διασημότητα. Όπως οι φίλοι. Είσαι τρελή. Κοίτα, αυτή τη φορά πλησιάσαμε πολύ. Νομίζω πως απλά πρέπει να βρούμε άλλο έργο. Ναι, όπως ο Τζακ και η φασολιά. Ή την κοκκινοσκουφίτσα. Ή το βάτραχος θαύμα με τον Κερόπη να πρωταγωνιστεί στο musical. Ναι. Ναι. Ωραία. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Αφροδίτη Αντωνάκη, Νίκος Παπαδόπουλος, Χρυσούλα Παπαδοπούλου, Γιώτα Μιλίτσι, Στεφανία Χούγια. Μετάφραση Ελένη Κουβοπούλου. Σκηνοθεσία Δημήτρης Κουζούπης. Τραγούδι Στεφανία Χούγια. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Sierra Post.